Όπως βλέπετε παιδιά, πρέπει να μας φωνάρει Rainbow Fish, η λιμποσύνη. Αυτό που θα το κάνουμε, πρέπει να περιμένουμε πολλή ώρα. Ωραία, περιμένουμε να φορτώσει. Ας δούμε τι έχει το σοκ. Knight of the Foodie Sound. Beef Boss! Slide! Ναι, το outfit το... ναι, έχω το skin. Το skin... Τι? Βάλε... Όπα. Αυτό νομίζω παιδιά ότι είναι το Strawberry Elephant. Και ελπίζω να το έχει το index. Λέει job λέει 9.210.869 ευρώ το δευτερόλεπτο. Ο άλλος γιατί είναι μπήκαμε, γιατί υπάρχουν τριόροφα base. 900 τrillion. Τι είναι αυτά? Να τα. Ωραία. Πρέπει να βρούμε το Rainbow Fish Bossini. Πιπικόρνη. Πάρε το για το index. Τι? Το πρώτο τουμ σακού. Ωραία. Τουμ ξανά, δύο γκάνστερ, Diamond τρίπι. Πάρτα. Τι, κάτι gold είναι αυτό. Pinguino cocosino. Πιπι ποτάτο. Ήμουτσις, οκ. Δεν έχω καλό base. Αλλά όμως από τι έχω ακούσει, σε 20 λεπτά έχει βεν... Diamond Πιπικόρνη! Ωραία, Πιπικόρνη. Pinguino cocosino. Τι! Rainbow φρουλά! Κάνε σε το Πιπικόρνη. Και από Πιπι υπάρχει το ποτάτο, υπάρχει το Πιπι Kiwi, υπάρχουν πολλά Πιπι. Να ο ένας. Να ένας κι άλλος. Ωραία, θα κρατήσω τον Rainbow πολύ πολλά. Και νομίζω ότι τα ζόμπιλος πυρουνηρίτος νομίζω ότι είναι αρκετά σπάνια. Όπα, τι είναι αυτό! Ακαδημικό φυσίνι υποσύνη. Πιπι αβοκάδο. Diamond Λίριλι λαρίλα. Ωραία. Πιπικόρνη. Κάνσελ και εδώ. Θέλει πολύ ώρα να σπινάρει το Brain. Αλλά ελπίζω... Όπα, trading και enter. Αγκάραμα. Τραλαλέρο. Ξανά τραλαλέρο. Ξέρεις τι? Ballerina cappuccina. Πάρε την μπαλερίνα. Σακούρ. Πιγκουίνο κοκοσίνο. Ωραία. Τι κάνουμε σετ. Σπανάρε κάτι καλό. Όχι λέω. Cappuccino assassino. Τον θέλω για το index. Diamond Glorbo! Τι? Φωτοδίλο. Ωραία. Ήρθαμε ξανά πίσω. Επειδή είναι σπάνια, λέω να τα κρατήσω. Πάρ' το. Boneca Ambalabu. Για το index. Τι 50-50. Τίμιο Brindrot. Αυτό έχω να πω. Ωραία. Σε μία ώρα... Blueberry! Blueberry octopusini. Trick track baraboom. Θα κρατήσω και τον Trick. Είναι σπάνιος. Έλα, πήγε στο base. Τώρα κάνω... Όπα! Τώρα το είδα αυτό. 500k secret. Όπα, ως gangster 2. Και να αφήσει είναι...
Τι, Λύρι. Αλέκιο. Lirili larilla. Hey! Δείξ' το! Να το νουμπίνι. Lirili larilla. Ωραία, πήραμε το. Όχι, δεν έχω χώρο. Ωραία. Cancel. Lirili. Cancel. Άντε, cancel τον Glorobo και τον Frulito. Cancel και τον Trick Track Barabunito. Τον Ουμπινί πριζανί. Ναι. Ωραία. 16 λεπτά έμειναν. Ωπα, ρακοτάγκο. Mythic. Orangutini ananasini. Είναι σπάνιο. Είναι αρκετά σπάνιο από ό,τι έχω δει. Αντάιαμοντ Τούγκ. Πάρε τον για το είναι. Tong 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 sahur. Μπονέκα. Α, τρίπι. Οκ. Τίντσις. Σέφις. Chef Crabra Ο Σέφις. Τυπικόνε. Ωραία. Θα δοκιμάσω να κάνω φιούς, λέω. Ωραία. Θα δοκιμάσω. Εδώ μπορεί να είναι που μας είναι. Το φυσικό... Όπα! Κάνες πριν. Όπα. Θα κατάμε τι. Καμήλιο. Λέμε να... Τι. Λέει κύριε του πίνερα κάτι. Μέου. Έχει brain rot. Ναν μπέις. Τι. Μια ώρα έχει... μια μέρα ενώ έχεις τετραόρο τρίτο, της πω να... Λέω κι εγώ. Ωραία. Α, για Mythic λέτε. Και είναι Mythic. Los tung tungsitos. Ωραία, πήρα los tung tungsitos. Ελπίζω να μπορώ να κάνω μαζί. Τι είναι αυτό! Κάτι epic! Κάτσε. Cancel. Πάμε μπρος στο epic. Α, δεν σπονάρε Rainbow Fishing. Αλλά σπονάρε Rainbow Fruli. Αφού δεν μπορώ να κάνω έτσι. Πάρε αυτό. Cancel. Πάρε αυτό. Cancel. Από τι δεν μπορώ να βάλω Mythic με brain rot. Όπα, los tung tungsitos. Los tung tungsitos. 60 και κάνω. Άρα γιατί θα γίνει! 11 λεπτά event. Τα lucky blocks. Ή σήμερα με hotspot. 6, 7. Next brain rot 6, 7 πάλι. Τι! Το ένα, το δύο, 3. Τι γίνεται! Βοήθεια! Σπονέρνουνε συνέχεια σβηνίνα μπομπαρντίνο. Και δεν ξέρω τι να κάνω. Όπα, γκολ τσιμπανίνο. Τι είναι αυτά? Εννοείται τολφινίτα. Ωραία. Πρώτο για Trulimero trulicina. πάρε και αυτό για το index. Έλα τώρα. Λαβρά κρίστα Mythic. Λαβρά κρίστα Mythic. Σε παρακαλώ. Λαβρά κρίστα Mythic. Όχι, έκανα λάθος. Αυτό δεν είναι τέλος του. Πάρτα. Ωραία, 1, 2, 3, 4, 5. Ναι, ωραία.
Βασικά... Όμως θα χάσω όλα μου τα brain. Τώρα θα δώσω το index. Εδώ. Όπου πουλήσεις νομίζω. Ελπίζω να πιάσει. Ναι, πιάνει. Και είσαι εδώ. Αυτό εδώ το rainbow. Lirili larina. Πότε θα σπονάρει. Μιλάει, ήταν κανονικό. Los tontoncitos. Piscini bossini. Piscini bossini. Los lirilitos. Los li... Tralallero tralala. Orcalero orcala. 6, 7. Hotspot. Tralallero tralala. Γκάρα μαγδάμ. Γιατί είναι έτσι. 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 Το μπίζω. Τι είναι αυτό. Δεν το έχω το index. Ματέο. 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 Ωραία. Ωραία ακουστική. Αυτό έχω να πω. Έχω 1, 2, 3. Θα βάλω λαβά. Κάνα πατήσεις. Μπαλερίνος λόλολο. Ballerino lololo. Ναι, Frigo camelo. Μπορμπαλόνι, λόλι λόλι. Τουμ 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 σακούρ τατασά σακούρ. Νομίζω αν βάλω όλο Mythic στο fuse, το μπαίνει πιζανίνι. Τρικ τρακ μπαραμπού. Ωραία, θα δείξει το νουμπίνι. Νουμπίνι, πιζανίνι. Ωραία, έδειξε το. Los tungtungsitos. Ωραία. Φέρε έναν κανονικό τουν σαχούρ. Tung sahur. Όχι! Ωραία. Φοράνε παπούτσια τώρα στους τουν-τουν-τун. Όμως ο τουν σαχούρ δεν φοράει. Και γιατί είναι έτσι. Κάντο. Λέω κι εγώ, ήταν γρήγορο. Θα προσπαθήσω μασίν. Fuse. Άπασε 4 λεπτά και βίνεται. Πρέπει να το fuse. Ναι, τα έχει. Τα έχει. Τα έχει. Ναι, τα έχει. Τα έχει. Α, 30 λεπτά. Οκ. Ελπίζω να είναι λαβάκα σαρτουνίτσας. Επειδή θα κάνω τεράστια χαρά. Chillin chili. Τι είναι αυτό! Chillin chili. Τσίλι! Τι λες τώρα! Παιδιά! Πώς πόναρε αυτό! Βασικά το challenge που είχα σκεφτεί θα σπόναρε είναι brain rot πρωτού την ώρα του. Αλλά τελικά είπα για το φυσίνι μποσίνι. Burbaglioni watermeloni. Πάρε το μπουρμπαλόνι watermelon. Κόλλησα τελείως, παιδιά. Βοήθεια. Μπρο, δες τι έχω. Έκανα fuse. Μετά τη σπονέρνει. Και μετά. Ωραία.
Τώρα φτιάχνω. Τι έκανα εγώ. Σε 3 λεπτά ξεκινάει το event. Και σε... δεν ξέρω πώς. Τουν σάκο. Λιριλι λαριλα γκάσερ φουτέρα. Και δεν ξέρω το brain rot αυτό. Φρουλί φρουλά λιριλι λαριλα τίντσις. Λιριλι λαριλα τρίπι-τρόπι, παταπί, φυσινή, μπόσινη, τον μπι. Όχι, εδώ, λιριλίλαριλα, γκάνστερ φουτέρα, φυσινή, μπόσινη, los lirilitos, los tontoncitos. Λέω και εγώ σπάνδαρα. Τα σακού. Έλα τώρα να σπάνδαρνω διντιντιντού. Ευχαριστώ για το index όμως. Αλλά γιατί τα άλλα συμπλουσίτως έχουν παπούτσια και τα άλλα δεν έχουν. Μακάρι να κάνεις grab, ώστε έτσι αυτό να το πήγαινε εκεί. Μπορμπαλόνι λόλι. Μπορμπαλόνι λόλι λόλι. Αλλά νουμπίνι η πίζα εξαφανίστηκε. Ωραία. Αυτό ήταν. Ωραία. Πήρα τα λεφτά του κάπως. Ωραία. Πιτσιόνε μάτινα. Δύο γκολτ στη σειρά. Pipi kiwi. Tim cheese. Μπρο. Λες τώρα να γίνει gold event. Τι λέω. Τώρα. Ωραία. Τώρα φτιαχτήκαμε. Ωραία. Δεν μάζεψα καν λεφτά. Τι κάνω. Τι! Δύο λος μαζί. Παιδιά, ταρτίδα. Δύο λος μαζί. Πού είμαι? Ωραία. Εδώ στο ταρτίδα. Το rainbow fishing πώς είναι. Πού είναι? Ωραία. Ωραία. 2, 1. Τι! Μπορμπαλόνι λόλι λόλι. Lucky Rot. Τι! Lucky Block Galaxy. Lucky Rot. Τι Lucky Rot πάλι. Πρέπει να ρωτήσω τη ζόμπι. Lucky Rot. Μπρο, τι γίνεται? Lucky Rot. Lucky Rot. Τι γίνεται? Τα Lucky Rots. Γιατί είναι Lucky Rots? Γιατί? Και από το ξαφνικά. Los tungtungsitos. Τι! Ta sahur. Τι έχω στο index. Πες μου τι. Αμύθηκε. Glorbo fruttodillo. Να κάνεις το μύθικα. Αφού είναι. Αλλά μπορεί να μην είναι. Ολόκληρο Galaxy. Lucky Block. Lucky Rot. Brain. Lucky Rot. Βοήθεια με τα Lucky Rots. Los lirilitos. Lucky Rot. Brain good.
Lucky Rot. Brr brr petapim. Vidi, άστο. Event. Τι είναι αυτό το TMC's Carnival? Το Carnival είναι επί 9. Δεν ξέρω μπροστά. Gorillo Watermelon Drillo. Ωραίο. Εδώ τα φτάκια ακούω τα μουσικάκια. Τι λέω, ακουστικάκια. Κάντονσελ, βαριέμαι. Άσκα. Ωραία. Λίριλι. Τι είναι αυτός? Τι πικικίου. Γκάνστερ φουτέρα. Τι είναι αυτό? Το θέλω για το ίντεξ. Περνάει. Ganganzelli Trulala. Σας βλέπω. Lucky Block Mythic. Ρώτα. Έλα τώρα, δεν μπορώ να πέρασω μέσα από τα τείχη. Γιατί μου το κάνει αυτό? Ωραία παιδιά. Εδώ πρέπει... Dreamy! Μήπως είναι έτσι φάει. Mythic Galaxy. Άστο το Mythic Galaxy. Όχι! Θα το πάρω μέσα. Γρήγορα! Γρήγορα! Lucky Rot. Ναι, το πήρα. Άστο, είναι άχρηστο. Άστο. Lucky Rot. Lucky Rot. Δέκα, μια. Open! Matteo! Κάντασε. Dreamy. Γρήγορα! Γρήγορα! Όχι! Όχι! Orangutini Ananas. Πρόλαβα όμως αυτό. Orangutini. Ακόμα να σπονάρει το Rainbow Fishing Bossini. Α, το Fuse Bossini. Ακόμα. Καρνιβάλ, πατάπο. Κάντωσε. Λεκ. Lucky Rot. Πες μου ότι είναι. Εντάξει, άχρηστο. Τι άχρηστο λέω. Α, δεν είναι τότε. Οπότε, άστο. Γιατί δεν παίρνω από μέσα από τα τείχη? Γιατί... Extreme Ματέο. Αυτό έχω να πω. Extreme Ματέο. 8 λεπτά. Πόσα Lucky Block έχω να ανοίξω? Ρώτα. Ακυρωτήφε. Πόση ώρα τελειώνει? Fence in.
Τι είναι τα ερωτηματικά του χαμού? Τι είναι αυτό? Sigma Sigma Boy. Boy. Το μπαλερίνο λόλο είναι τρελό. Το φυσίνι πως είναι καλό. Πανανίτα το φινίτα πηδάει. Ναι! Το challenge επιτυχία. Το challenge επιτυχία. Ναι. Τώρα αφού βρήκα ένα, λέω να βρω κι άλλο. Λέτε, άμα κάνετε like πρέπει να βρω κι άλλο. Και άμα κάνετε subscribe πρέπει να μην βρω άλλο. Τι είναι αυτά? Γιατί είναι βυθισμένα. Los Spioneritos. Πυρονιρίτ. Ωραία. Τι είναι αυτό? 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 Τι περνάει? Τι περνάει? Τι περνάει? Τι περνάει? Τι περνάει? Ακουά. Francesco. Τι είναι αυτό? Όχι! Δεν έχω χώρο. Δεν έχω χώρο. Άστο. Ωραία. Παιδιά, σπάναρε καπουτσίνο. Τρίπι diamond. Lucky Rot. Τι είναι αυτό? Gorillo Watermelon Rio. Τι είναι αυτό? Κάτσε. Ωραία. Αυτό τώρα είναι το φυσίνι μποσίνι. Τρόλε μέρα τρόλε δεν. Francesco. Francesco. Εγώ πάω για το πεπεκιά. Φάτα. Ωραία. Κάνει σέλφος. Ωραία. Τι είναι αυτό εδώ? Να κάνω μια Ballerina cappuccina. Καπουτσίνια. Τι είναι αυτός ο surface? Δεν έχω χώρο. Πρέπει να πάρω τον surface. Τι να κάνω? Το surface. Το surface. Γιατί τώρα πάμε ένα κανονικό? Tong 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 Sahur. Εδώ δεν είναι. Lucky Rot. Lucky Rot. Μπρινι. Lucky Rot. 4 λεπτά. Δεν τελειώνει σε 10 λεπτά. Οπότε κάτι πρέπει να κάνει. Παπα, κλείσε το μπέις μου. Ελπίζω παιδιά θα σας άρεσε το βίντεο και ελπίζω να κάνετε like και subscribe.